Πιστεύω πρώτα απ' όλα ότι ο τόπος χρειάζεται ηρεμία, μακριά από πολλώσεις. Χρειαζόμαστε πραγματικά μία ηρεμία να μπορέσουμε να απαντήσουμε στα μεγάλα προβλήματα που καθημερινά αντιμετωπίζει ο ελληνικός λαός. Δυστυχώς σήμερα, μια γιορτινή ημέρα, αποδείξαμε ότι σαν πολιτικό κόσμο δεν έχουμε τη δυνατότητα να λειτουργήσουμε με τον σωστό δημοκρατικό τρόπο που απαιτεί ο ίδιος ο ελληνικός λαός. Στον Πειραιά, εκεί που είχα πάει στην γιορτή των Θεοφανίων, αποφάσισα αντί να μπω στο υπουργικό μου αμάξι, να περπατήσω από το λιμάνι μέχρι τα γραφεία του Πασόκ, όπου γινόταν και μια γιορτή. Περπατώντας, χαιρέτησα κόσμο, συνάντησα τους πολίτες, τους δημότες του Πειραιά και κάποια στιγμή μαζεύτηκε μια οργανωμένη ομάδα, περίπου 30 ατόμων, οι οποίοι άρχισαν να φωνάζουν απαράδεκτα συνθήματα και να ακολουθούν από πίσω εμένα στο περπάτημα που έκανα μέσα στους δρόμους του Πειραιά. Αυτό, συγγνώμη, έγινε μετά την τελετή των Θεοφανίων? Αυτό έγινε μετά την τελετή των Θεοφανίων, αφού πια ο κόσμος έφευγε. Και όταν άρχισαν να φωνάζουν, μετά από λίγο αποφάσισα και εγώ ότι είναι μια γιορτινή ημέρα, δεν χρειάζεται να έχουμε οξύτητα μια τέτοια μέρα. Γύρισα και εγώ σε αυτούς, πήγα, άρχισα να τους δίνω το χέρι, να τους πω: παιδιά, δεν είναι ημέρες για οξύτητες. Κάποιοι μου δώσαν το χέρι και μετά από λίγο κάποιος φώναξε: μην τον χαιρετάτε. Γύρισα και εγώ, συνέχισα το περπάτημά μου μέχρι την Νομαρχιακή Επιτροπή του Πασόκ, μπήκα μέσα στα γραφεία, οπότε πια αυτή η μικρή ομάδα επιτέθηκε στον κόσμο που βρισκόταν έξω από το γραφείο του Πασόκ. Πιστεύετε ότι ήταν οργανωμένες αυτές οι εκδηλώσεις? Δυστυχώς θεωρώ ότι ήταν κατευθυνόμενες και μάλιστα, από όσο γνωρίζω, δεν ήσαν καν πειραιώτες. Ήταν άτομα που είχαν μεταφέρει οι οργανώσεις της Νέας Δημοκρατίας και εδώ νομίζω είναι η ευθύνη της Νέας Δημοκρατίας. Δεν υποτίθεται πολιτικές ευθύνες? Πιστεύω ότι για αυτά τα γεγονότα απόλυτη ευθύνη έχει η Νέα Δημοκρατία, η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας. Και θα ήθελα εδώ να τονίσω δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, σε θρησκευτικές γιορτές αλλά και εθνικές γιορτές, πιστεύω ότι δεν πρέπει να υπάρχουν αυτές οι μικροκομματικές σκοπιμότητες. Πρέπει να ξεφεύγουμε από αυτές τις σκοπιμότητες και ιδιαίτερα από την όξυνση και την πόλωση. Πιστεύω όμως και σαν Υπουργός Παιδείας ότι τα παιδιά αυτά δεν είχαν καμία ευθύνη ουσιαστική. Ήτανε καθοδηγούμενοι. Και εδώ θέλω να θέσω ένα απλό ερώτημα. Εάν αυτή είναι η διαπαιδαγώγηση που δίνουμε στη νεολαία μας, ποιο είναι εκείνο το όραμα που επαγγέλλεται η Νέα Δημοκρατία για την υποτιθέμενη κυβέρνηση τη δικιά της? Είναι το όραμα πραγματικά αυτής της όξυνσης και της πόλωσης? Πιστεύω ότι με έναν τέτοιο τρόπο δεν μπορεί να προχωρήσει η χώρα μας, δεν μπορεί να διαπαιδαγωγηθεί η νεολαία μας, δεν μπορεί να εμπνευστεί η νέα γενιά μας. Γι' αυτό θα ήθελα να ζητήσω από την ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας να καταγγείλει δημόσια αυτή την πρακτική και να ξεπεράσουμε τέτοιες πρακτικές, ιδιαίτερα ενώπιον των εκλογών, όπου πρέπει να επικρατήσει η ηρεμία, η νυφαλιότητα και το ήπιο κλίμα.